υπάρχει το για πάντα? Κι αν ναι, πώς εξασφαλίζεται? Πώς το συντηρείς? Και σε ποιες σχέσεις εφαρμόζεται το για πάντα? Και τελικά πόσο αληθινό είναι το για πάντα? Πόσο ανάγκη έχουμε να πιστέψουμε σε κάποιον για πάντα? Τελικά κατέληξα. Το για πάντα δεν υπάρχει. Είναι σχετικό. Αν υπάρχει κάτι για πάντα, αυτό είναι η ψευδαίσθηση. Όμως χωρίς αυτήν, κανείς δεν μπορεί να επιβιώσει. Το όνειρο, η ελπίδα ότι θα έχουμε κάποιον για πάντα. Το για πάντα χτίζεται, δεν έρχεται και στην ουσία δεν ορίζεται. Δύο μικρές λέξεις είναι που μας βοηθάνε να προχωράμε. Μια ιερή επανάληψη και ανάγκη που απλά βιώνεται. Απλά βιώνεται όπως τα κυριακάτικα τραπέζια. Τραπέζια γεμάτα βλέμματα και σκέψεις. Πάντα θα επενδύουμε, πάντα θα ελπίζουμε και πάντα θα ονειρευόμαστε. Και μόνο ο έρωτας θα είναι η μόνη αιτία τελικά που ο κόσμος θα συνεχίσει να υπάρχει, θα συνεχίσει να γυρίζει. Έρωτας, απλά τα πάντα. Ακόμα και αν δεν είναι σίγουρο πως θα κρατήσει για πάντα, σε αυτόν τα χρωστάμε όλα. Στον έρωτα. Στον έρωτα και στις σκέψεις. Σκέψεις για πρόσωπα που θα υπάρχουν, που θα κουβαλάμε, που θα μας αλλάζουν και που με έναν τρόπο θα είναι εκεί για πάντα. Τελικά το για πάντα υπάρχει. Υπάρχει όσο υπάρχει κάποιος που νοιάζεται για σένα και σε κουβαλάει για πάντα μέσα του.